Αυτή είναι η ιστορία ενός φυσιολογικού αγοριού που γεννήθηκε σε μια φυσιολογική ελληνική οικογένεια, σε μια φυσιολογική πόλη. Όταν ήταν μικρός, ο πατέρας του τον αποκαλούσε παιχταρά, γιατί είχε επιτυχία στα κορίτσια του σχολείου. Ο προπονητής του συνήθιζε να του λέει να μην κλαίει ποτέ και να συμπεριφέρεται σαν αληθινός άντρας. Μια μέρα στο γυμνάσιο, ένας συμμαθητής του έστειλε ένα βίντεο με μια κοπέλα που ξετινόταν. Ήξερε ποια κοπέλα είναι γιατί την είχε δει στο προαύλιο, αλλά δεν είπε τίποτα σε κανέναν. Την ίδια χρονιά έμαθε πώς είναι να γαμάς μια κοπέλα και πώς είναι να σε χτυπάνε οι φίλοι σου στην πλάτη όταν γαμάς πολλές κοπέλες. Για πρώτη φορά έψαξε για τσόντες στο ίντερνετ και ανακάλυψε ότι το να κακομεταχειρίζεσαι τις γυναίκες είναι αυτό που σου εξασφαλίζει τη μεγαλύτερη ευχαρίστηση. Στην πρώτη σεξουαλική του σχέση άρπαξε την κοπέλα από τα μαλλιά ενώ το έκαναν και ήταν σίγουρος ότι της άρεσε. Μετά από κάποιο καιρό έγινε μέλος σε ένα site όπου μιλούσαν για την αποκλάνηση γυναικών και κατηγορούσαν τον φεμινισμό. Δεν έπαιζε πλέον ποδόσφαιρο, αλλά αγόραζε αθλητικά περιοδικά και εφημερίδες όπου εμφανίζονταν πολύ δυνατοί άντρες να κερδίζουν πολλά βραβεία και καμιά γυμνή κοπέλα. Μια μέρα, όντας τόσο εξοικειωμένος πια με την εικόνα της κακομεταχειρισμένης γυναίκας, έψαχνε για τσόντες με πιο βίαιο περιεχόμενο. Δεν καταλάβαινε γιατί δεν του σηκωνόταν πια όταν έκανε σεξ στην ιεραποστολική στάση. Έφτιαξε μια ομαδική συνομιλία με τους φίλους του, όπου αντάλλασαν φωτογραφίες κοριτσιών που γνώριζαν, σχολίαζαν την εμφάνισή τους και ανταγωνίζονταν στο ποιος έχει πάρει τις πιο πολλές. Κάποιες φορές έβγαιναν και έφερναν μία από αυτές τις κοπέλες στο αμάξι τους, όπου την πόντιζαν με ναρκωτικά και την πίεζαν να τους κάνει στοματικό. Αν η κοπέλα αρνούνταν, την χτύπαγαν και την πέταγαν έξω από το αμάξι. Μια μέρα αυτό το αγόρι γάμισε μια κοπέλα στο διαμέρισμά του. Ο φίλος του επίσης τη γάμισε και τράβηξαν βίντεο που το έστειλαν στους φίλους τους για να κάνουν χαβαλέ. Φαινόταν ότι η κοπέλα το απολάμβανε γιατί έβγαζε κραυγές και αυτό είναι καλό σημάδι. Μερικές μέρες αργότερα τα αγόρια αυτά κατηγορήθηκαν για βιασμό και οδηγήθηκαν στο δικαστήριο. Άρθρα γράφονται στις εφημερίδες, πορείες γίνονται στον δρόμο και άνθρωποι που τους ήξεραν λένε ότι είναι καλά παιδιά. Ο ίδιος δεν καταλαβαίνει τίποτα. Λέει ότι είναι ένα φυσιολογικό άτομο, όχι βιαστής. Απλά διασκέδαζε. Λέει ότι ήταν άδικη κατηγορία, ότι αυτός είναι το πραγματικό θύμα. Εν τω μεταξύ, έξω από το δικαστήριο, τα πάντα είναι όπως πριν. Οι γυναίκες εξακολουθούν να προβάλλουν σεξουαλικά αντικείμενα. Τα αρενοπά πρότυπα εξακολουθούν να είναι η επιθετικότητα και η κυριαρχία. Αλλά αυτά στην Ελλάδα είναι φυσιολογικά.